Δεν πάω πουθενά. Διεμήνησε ξανά ο Αμερικανός πρόεδρος Τζο Μπάιντεν σε εκδήλωση στον Λευκό Οίκο για την ημέρα της ανεξαρτησίας. Thank you. You got me, man. I'm not going anywhere. Ο Αμερικανός πρόεδρος παραμένει ωστόσο υποπίεση προκειμένου να εγκαταλείψει την κούρσα για το Λευκό Οίκο μόλις 4 μήνες πριν από τις προεδρικές εκλογές. Μετά την απογοητευτική επίδοσή του στο προεδρικό debate με τον Ντόναλντ Τραμπ, συνεχίζει να δίνει αφορμές σε αντιπάλους αλλά και σε συμμάχους του να τον αμφισβητούν. By the way, I'm proud to be, as I said, the first vice president, the first black woman to serve with a black president. I'm proud of them. The first black woman in the Supreme Court. There's just so much that we can do because together we, there's nothing. Look, this is the United States of America. Μπέρδεψε τα λόγια του για ακόμα μία φορά σε συνέντευξη που παραχώρησε σε ραδιοφωνικό σταθμό στη Φιλαδέλφια, ενώ πολλοί ανησυχούν για την κατάσταση της υγείας του. Ο ίδιος βέβαια δηλώνει πως έχει κάνει τους απαραίτητους ιατρικούς ελέγχους, κάτι που αναιρεί τις δηλώσεις της εκπροσώπου τύπου. Does he not get checked out by the doctor? I'm just well, I can tell you he did not have, he did not get checked out by the doctor. It's a cold, guys, it's a cold. Μετά τις δημόσιες αποδοκιμασίες βουλευτών του κόμματός του, έρχονται και οι αποχωρήσεις χορηγών και δωρητών της προεκλογικής του εκστρατείας. Μεταξύ αυτών και κληρονόμους της Disney, ζητώντας την απόσυρση Biden από την προεδρική κούρσα. Σκοπεύω να σταματήσω οποιαδήποτε συνεισφορά στο κόμμα μέχρι να αντικαταστήσουν τον Biden. Αυτό είναι ρεαλισμός, όχι ασέβεια. Τώρα όλα τα βλέμματα είναι στραμμένα στην απόψινή συνέντευξη του Τζο Μπάιντεν στο αμερικανικό τηλεοπτικό δίκτυο ABC. Απέναντί του θα βρίσκεται ο δημοσιογράφος George Στεφανόπουλος, πολιτικός αναλυτής και κάποτε στενός συνεργάτης του Bill Clinton. Πρόκειται για την συνέντευξη στην οποία ο Αμερικανός πρόεδρος και το επιτελείο του ποντάρουν πολλά για να πείσουν ότι είναι ικανός να κερδίσει.